το δω. Ευχαριστώ πολύ. Α, 20 ευρώ από 10 καθεμία, πες 11 για να αφήσουμε και μπουρμπάρι στην κοπέλα. 11, 10, κάτσε λίγο, γιατί δεν φάγαμε το ίδιο. Πώς δεν φάγαμε το ίδιο, θα μοιραστήκαμε. Εγώ τσίμπησα. Δεν βλέπεις πόσο έφαγες εσύ. Καταρχήν, σαν να πρίστηκε η γεια σου. Εγώ τίποτα. Πώς θα το μοιραστούμε? Δεν φάγαμε από μισά και τα δύο. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς μου, εσύ έφαγες 2,3 από τη βάφλα, 6,5 από το πινερλί. Ήπιες και την πύρα. Έφαγες και από τη σαλάτα, το νεράκι που μας έφερε η κοπέλα. Κατέβασες 3-4 ποτήρια. Είναι δίκιο αυτό. Και η κοπέλα. Τι η κοπέλα? Πήγαμε, τη χαιρετήσαμε, μας είπε απλά καλησπέρα σας. Τι καλησπέρα. Λίγο δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Ξέρεις κάτι, ας το πάνω μου, γιατί κούρασες. Ναι, 20.